Λοιπόν, μια κυρία η οποία είναι σε φάση εμεινόπαυσης, έχει οστεοπόρωση, έπαιρνε πολύ ασβέστιο, παρουσιάστηκαν πέτρες και στα δύο νεφρά. Αποτέλεσμα τώρα πρέπει να κάνει εγχείρηση. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι, αν θα μπορούσα να έχω λίγο την κάμερα σε μένα ένα μισό λεπτό. Θέλω να πω ένα πράγμα στις γυναίκες οι οποίες παίρνουν ασβέστιο για την οστεοπόρωση. Κυρίες μου, δεν έχετε καμία ανάγκη να παίρνετε ασβέστιο όταν πάθετε οστεοπόρωση. Γιατί η οστεοπόρωση δεν σημαίνει ότι σας λείπει το ασβέστιο. Όταν ήσασταν 35 χρονών, παίρνατε ασβέστιο? Όχι. Είχατε οστεοπόρωση? Όχι. Γιατί δεν είχατε οστεοπόρωση στα 35 χρόνια και δεν παίρνατε και ασβέστιο? Γιατί δεν είναι το πρόβλημα της οστεοπόρωσης η έλλειψη ασβεστίου. Το πρόβλημα της οστεοπόρωσης είναι η έλλειψη ορμονών. Όταν είστε στην εμεινόπαυση, δεν είναι ότι δεν έχετε ασβέστιο. Ορμόνες δεν έχετε. Μάλιστα. Μην παίρνετε ασβέστιο. Το ασβέστιο κάνει πέτρες στα νεφρά. Ευχαριστώ το σκηνοθέτη που με έδειξε μόνο εμένα. Το ασβέστιο κάνει πέτρες στα νεφρά. Δεν έχουμε κανένα λόγο να δίνουμε ασβέστιο. Γιατρέ μου, τι κάνει στην περίπτωση αυτή το άτομο, λοιπόν? Το άτομο αυτό πρέπει να διορθώσει το ορμονικό του θέμα με φυτικά συμπληρώματα. Και όχι να παίρνει ασβέστιο. Φυτικά βοηθήματα, ας το πούμε έτσι. Και όχι πλέον οι γυναίκες οι οποίες έχουν οστεοπόρωση. Όλες όσες έχετε οστεοπόρωση, κάντε μια εξέταση ασβεστίου πριν πάρετε ασβέστιο στο αίμα. Θα δείτε ότι το αίμα σας είναι φυσιολογικό ασβέστιο. Έχω μια απορία. Σε αυτές τις γυναίκες, ένας ιατρός που δεν είναι ομοιοπαθητικός, που δεν ασχολείται έτσι με ολιστική ιατρική όπως εσείς, συστήνει ασβέστιο άραγε? Ναι, γιατί οι γυναίκες. Γίνεται δηλαδή κατά κόρον αυτό? Ναι, γιατί οι γυναίκες οι ίδιες δεν ξέρουν και σου λέει δεν μου δώσε ασβέστιο, δεν είναι καλός γιατρός. Α, ναι. Άρα πολλές φορές πιέζουν και οι ίδιες κάποιες καταστάσεις δηλαδή και αναγκάζει το γιατρός και λέει πάρε ασβέστιο. Ναι, και εγώ πολλές φορές για να πάρει το φυτικό, το σωστό, μου λέει καμιά φορά ασβέστιο δεν θα μου δώσετε. Λέω πάρε και ασβέστιο. Γιατί αλλιώς θα πει δεν είναι καλός γιατρός. Είμαστε κακά παιδιά εμείς οι ασθενείς κάποιες στιγμές, έτσι. Αλλά όταν φτάνει και έχουμε τώρα πέτρες στα νεφρά, τι κάνουμε πλέον, γιατρέ? Εκεί μόνο η στέρη πλέον μας σώζει, έτσι. Μα γι' αυτό λέμε κάλιον το προλαμβάνει παρά τη αλήθεια, θεραπεία. Μια που το λέμε τώρα. Στην περίπτωση της σχολής που είπατε, γλιτώνουμε την εγχείρηση. Στην περίπτωση που έχουμε πέτρες στα νεφρά. Στην περίπτωση που έχουμε πέτρες στα νεφρά, δηλαδή καλή ώρα αυτή η περίπτωση τώρα. Μπορούμε να κάνουμε φυτική θεραπεία και τις περισσότερες φορές γλιτώνουμε και εκεί. Στην περίπτωση της σχολής έχουμε. Ανεξαρτήτως μεγέθους των πετρών. Ανεξαρτήτως μεγέθους. Μεγάλο μέγεθος δεν θα μπορούν να είναι οι πέτρες. Εκτός αν είναι στην πίελο που κάνουν ανάγλυφο της πιέλου. Αλλά στην χολή έχουμε μια πιθανότητα επιτυχίας άνω του 80%. Στα νεφρά έχουμε άνω του 70%. Μάλιστα. Περίπου. Μάλιστα. Αυτό πρέπει να το προλάβει κανείς στην αρχή ή αν ας πούμε έχει φτάσει στο τελευταίο στάδιο, πονάει, υποφέρει, δεν ξέρω τι συμπτώματα πλέον έχει. Κοιτάξτε, εγώ είχα μία γιαγιά. Πότε πρέπει κανείς να έρθει είχα μία γιαγιά, να δει πώς μπορεί να βοηθηθεί? Η οποία μου ήρθε σε αυτό το στάδιο, 90 χρονών με τις πέτρες της. Θα τα είχε πολλά χρόνια, φαντάζομαι, τα προβλήματα αυτά. Της έκανα θεραπεία και δεν ξέρω τι απέγινε μετά, δεν ξαναήρθε, αλλά μιλήσαμε στο τηλέφωνο και μου είπε είμαι καλά, πέρασε ο πόνος εντελώς. Αυτό μετράει.